Σήμερα θα σας τρομάξω λίγο, αλλά αυτός. Πώς σε λένε? Αληθινό όνομα, πώς σε λένε? Κωνσταντίνο? Πώς σε λένε? Κωνσταντίνο? Δεν έχει στόμα, καλέ. Έχει. Το κεφάλι του είναι κάτω από το παπηγιόν. Πώς σε λένε? Κωνσταντίνο, Γιώργο? Ρε, πώς σε λένε? Δεν θα μου αφήνεις άλλη επιλογή. Πώς σε λένε? Αν χτυπάει 2 φορές σημαίνει όχι, αν χτυπάει 1 σημαίνει ναι. Πώς σε λένε όχι, για δεν σε λένε για? Πώς σε λένε? Είπα 2 για ναι. Πώς σε λένε για? Τέλος πάντων. Τον βλέπετε από εδώ, είναι περίεργος. Περίεργος. Άρα σε λένε. Τι σε λένε? Εντάξει.